Εσείς που είστε με το σταυρό, ελάτε τη σκάλα να καθίσετε. Θέλω να τους καλύψω.
εις μανιφέστα αυτού και το Πέτρο, ότι προάγει μας στην Γαλιλαία, εκεί αυτονόσεστε καθώς υπενημήν, και εξελθώς ελαγή εύληγον από του μνημείου, είχε δε αυτάς δρόμος και έκσταση. Παιδιά μου αγαπητά και ευλογημένα, ζούμε και φέτος το μεγάλο θαύμα στην Αναστάσεως του Κυρίου Ιησού Χριστού, το χαρμόσυνο εκείνο γεγονός που αποτελεί την καρδιά της πίστεώς μας. Όπως μας θυμίζει ο Συμβολιούχος μας Άγιος Γρηγόριος ο Παλαμάς, ο Χριστός αναστήθηκε, νίκησε οριστικά τον θάνατο και δεν επέστρεψε και πάλι στη γη, αλλά δείξουσε μαζί του την ανθρώπινη φύση στη δόξα του Θεού. Έγινε έτσι η αρχή της δικής μας Αναστάσεως και η ελπίδα όλων των ανθρώπων. Η Ανάσταση επομένως δεν είναι απλώς μία γιορτή, αλλά μία νέα πραγματικότητα. Με την νίκη του Χριστού πάνω στο θάνατο ανοίγει ο δρόμος και για κάθε άνθρωπο να παραμένει και να περάσει από τον θάνατο στη ζωή, από τη φθορά στην αυθαρσία, από το σκοτάδι στο φως. Επίσης δεν πρόκειται μονάχα για μια μελλοντική ευαγγελία, αλλά για μια ζωντανή βεβαιότητα που αρχίζει ήδη να βιώνεται μέσα στην Εκκλησία, μέσα στην κοινωνία με τον Αναστάντα Χριστό. Έτσι η ζωή μας αποκτά νέο νόημα και μπροστά μας ανοίγεται μια προοπτική που ξεπερνά τα όρια του παρόντος κόσμου. Η ζωή της Ανάστασης όμως σηματοδοτεί και ένα νέο τρόπο ζωής, τον οποίο καλούμαστε να ζήσουμε καθημερινά. Καλούμαστε δηλαδή να μεταμορφώσουμε την καρδιά μας, να αφήσουμε πίσω κάθε δίκη που μας κρατά στο σκοτάδι, τη μητρία, τον εγωισμό, την αδιαφορία, και να βάλουμε μέσα μας το φως του Χριστού. Η Ανάσταση γίνεται ζωντανή πραγματικότητα όταν μαθαίνουμε να συγχωρούμε αληθινά, όχι μόνο με λόγια, αλλά με καθαρή καρδιά, όταν στεκόμαστε δίπλα στον πόνο του αδελφού μας και μοιραζόμαστε την ελπίδα, όταν στεκόμαστε στο κακό με την αγαθότητα και στη σκληρότητα με την φλαότητα. Τότε ο Χριστός αναφέρεται μέσα μας και φωτίζει τη ζωή μας, χαρίζοντας νόημα και αληθινή χαρά. Σήμερα σε έναν κόσμο πληγωμένο από πολέμους, βία και αδικία, όπου άνθρωποι χάνουν τα σπίτια τους και αναγκάζονται να ξεριζωθούν, και όπου αθώα παιδιά μεγαλώνουν μέσα στον φόβο και την ανασφάλεια, η καρδιά του ανθρώπου βαραίνει. Μέσα σε αυτή τη σκοτεινή πραγματικότητα, το μήνυμα της Αναστάσεως να αναδεικνύεται πιο επίκαιρο και πιο αναγκαίο από ποτέ. Διότι το φως που ανατέλει από τον ζωοδό φωτάδο δεν είναι πρόσκαιρο, ούτε ασθενές. Είναι ανέσπρο, ακατάλληλο και ζωοποιό. Φωτίζει τα σκοτάδια του κόσμου και αναγεννά την ελπίδα, βεβαιώνοντάς μας ότι η αγάπη είναι πιο ισχυρή από κάθε μέρος και η ζωή που είναι πιο δυνατή από το θάνατο. Πατρικά και αδελφικά σας εύχομαι αυτό το ανέσπορο φως της Αναστάσεως του Χριστού μας να γεμίσει τη ζωή σας με ειρήνη, δύναμη και παρηγοριά, και σας ασπάζω με την αγάπη του Αναστάσεως του Χριστού, ο Μητροπολίτης, ο Θεσσαλονίκης Φιλόφθορος.
στην